Μπαίνω κατευθείαν στο ψητό για να πω αυτή την κουβέντα που κάναμε λίγο πιο πάνω με τον Αναστάση, με τον οποίο λέγαμε ότι και οι Έλληνες ήταν μετανάστες, φυσικά και οι Έλληνες ήταν μετανάστες, αλλά δεν έχουν καμία απολύτως σχέση σαν πολιτισμό, σαν κουλτούρα, σαν άνθρωποι και σαν εικόνα με αυτά τα οποία συμβαίνουν στην Ευρώπη αλλά και σε όλο τον κόσμο. Δεν είναι δυνατόν να συγκρίνουμε τους προγόνους μας οι οποίοι πήγαν στην Γερμανία και φυσικά σε άλλες χώρες, Αυστραλία, ΗΠΑ, και έχουν δημιουργήσει ένα τεράστιο δίκτυο ελληνικού πολιτισμού. Φυσικά υπάρχουν και εξαιρέσεις ενδιάμεσα, αλλά είναι μικροεξαιρέσεις, με αυτές τις ορδές τις οποίες προσπαθούν κάποιοι να φέρουν στην Ευρώπη με το έτσι θέλω. Και μιας και μιλώ για ορδές, πάμε να παρακολουθήσουμε σύντομα ένα βίντεο. Video sind gut, weißt du warum? Wenn Berliner was tut, dann kannst du zumindest das Bild geben. Guten Tag zur aktuellen Lage hier in Gießen. Wir sind mit sehr starken Einsatzkräften heute hier vor Ort. Wir haben heute insgesamt über 1000 Polizeibeamte im Einsatz. Seit 5:30 Uhr haben wir festgestellt, dass Personen versuchen, in Richtung Hessenheim zu kommen. Wir haben sehr schnell unsere Kräfte entsprechend verstärkt und positioniert und haben mehrere Personengruppen im Stadtgebiet auch derzeit in der Kontrolle und halten diese Personen fest. Μη σας κουράζω ιδιαίτερα με τον εκπρόσωπο της αστυνομίας. Τι λέει ο άνθρωπος? Ότι έχουν κινητοποιηθεί πάνω από 1000 αστυνομικοί για αυτό που είχατε παρακολουθήσει πριν από λίγο στις οθόνες σας. Αυτό που παρακολουθήσατε στις οθόνες σας, ξέρετε τι ήταν? Ήταν κάτοικοι, μπόρεσα και έβγαλα άκρη, είναι κάτοικοι φυσικά αφρικανικής καταγωγής από το Γκίζεν της Γερμανίας. Επαναλαμβάνω, μένουν στο Γκίζεν της Γερμανίας. Είναι πάνω από 1000 τα άτομα, κάποιοι κάνουν λόγο μέχρι και για 2.500 άτομα, τα οποία θα έπαιρναν μέρος σε ένα σκηνικό, τέλος πάντων, το οποίο ο Δήμος προσπάθησε να το σταματήσει, να μην λάβει χώρα. Κι όμως οι κάτοικοι αυτοί από την Ερυθρέα, θέλετε με τον τσαμπουκά, θέλετε πιέζοντας τα δικαστήρια, γιατί τα δικαστήρια τελικά έδωσαν την τελική απόφαση, το διάβασα στο Deutsche Welle αυτό, απίστευτο, τα δικαστήρια ενέκριναν τελικά αυτήν την εκδήλωση που είχαν οι κάτοικοι από την Ερυθρέα. Η αστυνομία φυσικά πήγε κόντρα από την αρχή σε αυτό το πράγμα. Τους είπε ότι δεν μπορούμε να το υποστηρίξουμε και ότι θα γίνουν και θα σημειωθούν επεισόδια όπως αναμένεται να συμβεί. Τελικά, όπως είδατε όλοι, δεν έγινε κάτι τέτοιο. Εννοείται, δεν έκατσαν φρόνημα οι κάτοικοι από την Ερυθρέα, και όλα αυτά επειδή έχουν πολιτικά προβλήματα στη χώρα τους, και μάλλον φαγώνται μεταξύ τους ακόμα και στην Γερμανία, όπου έχουν μεταναστεύσει. Στην Ερυθρέα, στην Αφρική, στην Ερυθρέα, στην χώρα της Αφρικής, υπάρχει μια κυβέρνηση η οποία αυτή τη στιγμή είναι μονοκομματική, παύλα δικτατορική, και μάλλον από ό,τι κατάλαβα έγιναν όλα αυτά τα σκηνικά τα οποία παρακολουθήσατε μόλις τώρα στις οθόνες σας, τα οποία δεν θυμίζουν φυσικά Ευρώπη. Και αυτά όλα είναι στη Γερμανία, παιδιά. Στην Γερμανία. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο σας έβαλα και την σημερινή δημοσκόπηση, και θα ήθελα πάρα πολύ τη γνώμη σας όταν τελειώσει η εκπομπή να μου την ξαναγράψετε στα σχόλια. Μήπως είναι ήδη αργά για την Ευρώπη ή σώζεται ακόμα το πράγμα? Απαντάει ότι σώζεται το 39%. Το 18% λέει είναι ήδη αργά. Το 32% λέει θα φανεί τα επόμενα χρόνια. Και το 11% λέει από τους Ευρωπαίους εξαρτάται. Ωραία. Επειδή λοιπόν ο Αναστάσης μου έγραψε ότι η Ευρώπη πληρώνει το κάρμα της, κάπως έτσι δηλαδή το είπε ο άνθρωπος, για τα προηγούμενα χρόνια, εγώ το απάντησα ότι η Ελλάδα τι φταίει.
Η Ελλάδα δεν φταίει σε τίποτα το ότι οι Γάλλοι υπήρξαν αποικιοκράτες φυσικά στην Αφρική και όπως και πολλοί άλλοι Ευρωπαίοι και έχουν προκαλέσει δεινά σε αυτές τις χώρες. Δεν είναι δυνατόν να την πληρώνει η Ελλάδα την ύφη. Και θα σας πω σε λίγο, θα ξαναγυρίσω στο θέμα της Ελλάδας γιατί έχουμε εξελίξεις. Πάμε λίγο να δούμε ακόμα ένα βίντεο, μαντέψτε, πάλι από τη Γερμανία. Πάλι από τη Γερμανία. Οι Γερμανοί οι οποίοι έχουν κάτσει, κάθονται, δεν ξεσηκώνονται, δεν μιλάνε πλέον, φοβούνται μήπως τους ξαναχαρακτηρίσουν ακροδεξιούς και με τις παλιές ονομασίες που υπήρχαν εκεί, ξέρετε εσείς, δεν τις αναφέρω λόγω αλγόριθμου. Και πάμε να δούμε και αυτό εδώ, το οποίο είναι ένα ακόμα βιντεάκι, το οποίο το τσίμπησα σήμερα το πρωί από το TikTok. Λοιπόν, αυτό είναι ακόμα ένα βίντεο το οποίο προέρχεται από την Γερμανία, από το Mannheim. Μόνο που σε αυτή την περίπτωση μπήκα στο Google. Γκουγκλάρισα εγώ Unruhe in Mannheim, να δω δηλαδή τι έχει προκαλέσει αυτήν την αναστάτωση στο Mannheim και τελικά δεν μπόρεσα να βγάλω άκρη. Ακούγεται φυσικά ξεκάθαρα ότι οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι είναι εκεί και διαδηλώνουν φυσικά κάνουν αλλαλαγμούς, αλλά εβραϊστοί, και φωνάζουν ο Θεός είναι μεγάλος, Αλάχου Ακμπαρ. Προφανώς πρόκειται για κάποια διαδήλωση, κάποια απόφαση η οποία επάρθει, η οποία τους αδικεί κάποιον δικό τους. Δεν μπόρεσα ούτε από τα σχόλια να βγάλω άκρη, γιατί στα σχόλια οι Γερμανοί, όπως και στο προηγούμενο το βίντεο, είναι μονίμως βασίστας. Γράφουνε τι είναι αυτό. Δεν αναγνωρίζουν τη χώρα μου. Οι περισσότεροι Γερμανοί που γράφουν σχόλια στο TikTok γράφουν ευχαριστούμε πολύ την κυρία Άγγελα Μέρκελ. Ευχαριστούμε Άγγελα. Όλοι γράφουν ακριβώς αυτά τα σχόλια. Και οι περισσότεροι γράφουν ποια είναι αυτή, είναι η χώρα μου. Και πού είστε ακόμα. Αν το 2023 συμβαίνουν αυτά, φανταστείτε τι έχουμε ακόμα να δούμε από αυτούς όλους τους πληθυσμούς. Φυσικά θυμάστε όλοι, κάναμε και την τρελή εκπομπή για την γαλλική λεγόμενη εξέγερση. Όσοι δεν την έχετε δει, να την παρακολουθήσετε. Η αλήθεια για τη γαλλική εξέγερση, τι ακριβώς συμβαίνει και εκεί και εδώ και παντού γενικά στον κόσμο. Αποκλείεται όλα αυτά τα σκηνικά, έτσι, να προκαλούνται μονίμως από τους κακούς Ευρωπαίους, οι οποίοι, γνώμη μου πλέον, μετά και από το ταξίδι μου στην Ιταλία, στην Νάπολη, έχουν αρχίσει και χάνουν πάρα πολύ μεγάλο έδαφος από τις χώρες τους, Και αυτό δεν είναι αστείο. Δεν το λέω έτσι απλά για να το πω. Θα το πούμε και σε λιγάκι όταν θα πιάσουμε το θέμα της Νάπολη. Λοιπόν, τώρα θα πω κάτι ακόμα. Πάνω από 300 λέει Έλληνες πανεπιστημιακοί έστειλαν επιστολή προς Ευρωπαϊκή Ένωση, Πρωθυπουργό και όλα αυτά, και λένε ότι η Ελλάδα δεν χειρίστηκε καλά το θέμα της πύλου με το ναυάγιο. Εν τω μεταξύ, εγώ θα ήθελα σε αυτούς όλους τους ανθρώπους, τους καθηγητάδες, οι οποίοι μάλλον δεν έχουν βγει ποτέ από την έδρα τους, δεν έχουν βγει βασικά ποτέ για την ακρίβεια, να πάνε να δουν λίγο τι γίνεται στις θάλασσες, θα έπρεπε κανονικά να δώσουν εύσημα και συγχαρητήρια στο ελληνικό το λιμενικό, το οποίο έσωσε πάνω από 100 άτομα. Έχουν δει ποτέ πώς σώζεται ένας από αυτούς? Έχουν πάει ποτέ να δούνε πώς σώζεται ένας από πνιγμό? Οπότε οι 100 οι οποίοι σώθηκαν είναι ένα νούμερο επιτυχία για το ελληνικό λιμενικό. Όσο και αν κάποιοι αυτό το υποβιβάζουν και το υποτιμούν, τα 100 συν άτομα είναι πολύ μεγάλη επιτυχία που σώθηκαν. Να το ξέρετε αυτό. Πριν λίγες μέρες ένας παππούλης πήγε να σώσει τη γυναίκα του και φυσικά δεν χρειάζεται να πούμε τι έγινε, οι οποίοι πνίγονταν, πνίγηκαν και οι δύο. Ένας φίλος μου κόντεψε παραλίγο να πνιγεί και αυτός και τα δύο του τα παιδιά, επειδή παραπάτησε σε ένα σημείο, σε ένα σημείο, το καταλαβαίνετε? Παραπάτησε σε ένα σημείο και λέει ξαφνικά αρχίζω και πνίγομαι. Και τι κάνω? Σηκώνω τα παιδιά μου, λέει, πάνω στην επιφάνεια και πνίγομαι εγώ. Πνίγομαι ο ίδιος. Με δύο μωρά, 2 και 4
4 χρονών, πολύ μικρά τα μωρά. Και λέει, και αυτός είναι και εύσωμος, τούμπανο, δεν είναι κανένας ψόφιος. Και λέει, φανταστείτε, τα έλεγε στην παρέα, φανταστείτε να ήταν είτε μεγαλύτερα σε ηλικία και να μην ήξεραν να κολυμπάνε. Έτσι, τι θα είχε συμβεί την ώρα που εγώ πανικοβλήθηκα και λέω, πάει, τελείωσε. Τελείωσε, βυθίστηκα. Τελείωσε. Και τι, τελικά βρήκε, πάτησε, λέει, πληγόμουν. Και ξαφνικά λέει, για καλή μου τύχη, πάτησα σε γη, σε χώμα, σε άμμο. Και έτσι λέει, σώθηκα, αλλιώς θα είχα πνιγεί. Το καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο πράγμα είναι? Είναι πάρα πολύ δύσκολο να σώσεις κάποιον ο οποίος πνίγεται. Επίσης, κυκλοφόρησε βιντεάκι πριν από λίγες ημέρες, το οποίο έδειχνε ότι αυτό το πλοιάριο ήταν έτοιμο να βυθιστεί. Έτοιμο, πήγαινε έτσι. Τους δίνουν εφόδια και αυτοί τα πετάνε, ρε, τα πετάνε. Το καταλαβαίνετε αυτό, ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλανε βοήθεια, δεν θέλανε. Και λένε αυτοί οι Έλληνες, έπρεπε να την παρέχουν. Όσο μπορούσαν οι Έλληνες προσπάθησαν να παρέχουν τη βοήθεια. Και φυσικά αυτοί οι άνθρωποι, οι καθηγητές, κατακεραυνώνουν και τη Frontex, την οποία και εγώ φυσικά από την αρχή την κατακεράβνωσα και λέω, είναι δυνατόν? Τι κάνουν? Υπό την έννοια ότι έχουν και αυτοί φταίξιμο, ότι φταίγανε και αυτοί για το ότι δεν σώθηκαν οι ναυαγοί. Μα η Frontex δεν ασχολείται με τη διάσωση, παιδιά. Η Frontex πιο πολύ έχει όρεξη, πιο πολύ έχει διάθεση και όρεξη να προσβάλλει την ελληνική πλευρά ότι δεν κάνει καλά τη δουλειά της. Δηλαδή πιο πολύ είναι εδώ σαν ρόλος ρουφιάνου παρά σαν στήριξη, σαν βοήθεια στις ελληνικές αρχές. Εντάξει, οπότε δείχνουν οι άνθρωποι αυτοί τις διαθέσεις που έχουν. Δεν έχουν καμία απολύτως φιλική διάθεση απέναντι στους Έλληνες, αλλά και γενικά απέναντι στους Ευρωπαίους. Ξεχάστε ό,τι σας λένε. Δεν μας γουστάρουνε ο μοναδικός λόγος και ίσως και ο μόνος λόγος για τον οποίο αυτοί οι άνθρωποι έρχονται στην Ευρώπη είναι τα επιδόματα. Το καταλαβαίνετε? Και οι Γερμανοί κάποια στιγμή και οι Έλληνες και όλοι οι Ευρωπαίοι πρέπει να κλείσουν τη στρόφιγγα στα επιδόματα και να τα χορηγούν μόνον σε Ευρωπαίους ή μόνον σε όσους είναι γηγενείς αυτόχθονες πληθυσμοί εκείνης της χώρας. Ο άλλος, ο οποίος θα είναι αλλογενής, θα είναι μετανάστης και πόσο μάλλον λάθρο μετανάστης παράτυπος, θα πρέπει να παίρνει ένα πάρα πολύ μικρότερο βοήθημα. Μέχρι εκεί, το πολύ. Γιατί αν πήγαινες εσύ σαν Έλληνας στο Πακιστάν ή οπουδήποτε άλλο, ή στην Ιεμένη ή στην Αφρική, δεν θα είχες δικαιώματα. Δεν θα είχες ανθρωπιστικά δικαιώματα. 0. Δεν θα μετρούσες καν σαν οντότητα. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι η Ευρώπη, επειδή έχει χτιστεί σε πάρα πολύ καλά πρότυπα κάποιων ανθρώπων, ανθρωπιστικά μιλάω πάντα, έτσι, τι γίνεται αυτή την περίοδο? Την εκμεταλλεύονται κάποιοι, τους οποίους τους έχουμε αναφέρει σε προηγούμενα επεισόδια ποιοι είναι αυτοί, και προσπαθούν πάση θυσία να την αλλοιώσουν και να την καταστρέψουν. Οπότε θέλω πάρα πολύ τη γνώμη σας, να μου πείτε πώς θα επιτευχθεί, πώς θα μπορέσει η Ευρώπη να αντισταθεί απέναντι φυσικά σε αυτόν τον Αρμαγεδόνα. Γιατί πρόκειται για Αρμαγεδόνα. Σήμερα είναι έτσι, φανταστείτε τι θα γίνεται το 2030 και το 2040. Αυτόπτης μάρτυρας ήμουνα στην Νάπολη, αυτόπτης μάρτυρας. Το ιστορικό κέντρο της πόλης, όπως και το ιστορικό κέντρο της Ομόνοιας, το έχουν ρημάξει, το έχουν διαλύσει. Το ξέρετε αυτό? Το ιστορικό κέντρο της πόλης με τα επιβλητικότατα κτίρια πανέμορφης αρχιτεκτονικής αρχίζουν και ρημάζουν. Και εγώ θόλωσα όταν έβλεπα κτίρια κατάμαυρα με ελληνικούς σκιονές εγκαταλειμμένα. Και όλο αυτό δεν γίνεται. Και δεν είναι μόνο ένα και δύο, είναι δεκάδες. Είναι δεκάδες, που σημαίνει ότι αυτοί όλοι, γιατί τους έβλεπα με τα μάτια μου, αυτοί όλοι τι κάνουν? Εξαναγκάζουν τους πληθυσμούς, τους ντόπιους, να φύγουν από το κέντρο και κάνουν κατάληψη. Αυτό γίνεται. Είναι μια διαδικασία η οποία παίρνει χρόνια. Όλο αυτό δεν γίνεται σε ένα βράδυ. Διαρκεί γύρω στα 15 με 20 χρόνια αυτή η διαδικασία. Δηλαδή ο διωγμός των γηγενών από το κέντρο,
Αυτό να το συγκρατήσετε όλοι όσοι είστε από την Αθήνα, γιατί αυτό ακριβώς συμβαίνει. Ο διωγμός από το κέντρο της πόλης των γηγενών πληθυσμών. Εντάξει, και η αντικατάστασή τους με ξένους παράτυπους πολλές φορές λαθρομετανάστες. Και επειδή ο Αναστάσης έθιξε το ζήτημα ότι ξέρεις κάτι, ναι μεν, αλλά και εμείς οι Έλληνες είμαστε μετανάστες. Εγώ ο ίδιος ήμουνα μετανάστης και έχω γυρίσει πλέον στην Ελλάδα. Λοιπόν, θα πω κάτι, γιατί είπε για τους Ινδούς της Αγγλίας. Η Ινδοί της Αγγλίας πάει να πει ότι για να φτάσανε μέχρι εκεί από την Ινδία, από την άλλη άκρη της γης, δύο τα τεινά. Πρώτον, είναι πλούσιοι στη χώρα τους. Πλούσιοι. Δεύτερον, είναι σπουδαγμένοι. Τρίτον, έχουν όλα τα δικαιολογητικά προκειμένου να βγάλουν διαβατήριο, άδεια παραμονής και να πάνε στην Αγγλία να δουλέψουν. Εμάς, εν αντιθέσει, στην Ελλάδα μας φορτώνουν κυριολεκτικά ό,τι υπάρχει στον πλανήτη και το φέρνουν εδώ. Θυμηθείτε τα προηγούμενα χρόνια τι έγινε στα νησιά στο Αιγαίο. Εντάξει, Σάμο, Χίο και αν μπορώ καλά να θυμηθώ και στην Κο. Θυμηθείτε τι έγινε. Πόσες δομές ξεφύτρωσαν από την Ελλάδα. Αυτό από μόνο του, αν δεν δείχνει ότι κάποιοι βοήθησαν σε αυτό το πράγμα, τότε τι το δείχνει? Κάποιοι βοήθησαν ώστε να επιτευχθεί αυτός ο σκοπός. Τώρα ξαφνικά για ποιο λόγο έχουν μειωθεί αυτές οι ροές? Δεν έχουν κοπεί εννοείται, αλλά έχουν μειωθεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Εντάξει, δεν είναι το ίδιο αυτό που συνέβαινε τότε. Οπότε παίρνει η Ευρώπη και όλες οι άλλες οι χώρες την avant-garde όσο μπορεί, παίρνει τα καλά στοιχεία των άλλων χωρών και μένουν στην Ελλάδα όλοι αυτοί που βλέπουμε. Αλλά πλέον τι γίνεται? Πλέον φαίνεται ότι έχουν και άλλες χώρες πρόβλημα. Είναι και οι Γάλλοι, είναι και οι Γάλλοι, είναι και οι Γερμανοί, είναι και οι Άγγλοι. Και φυσικά και η Ελλάδα και η Ιταλία. Όλες αυτές οι χώρες έχουν πολύ μεγάλα προβλήματα. Εντάξει, ειδικά με το θέμα των λαθρομεταναστών. Γιατί επαναλαμβάνω, δεν είναι γυναίκες και παιδιά οι άνθρωποι που καταφτάνουν σε αυτές τις χώρες της Ευρώπης. Δεν είναι. Συνήθως αυτοί που πηγαίνουν είναι άτομα ηλικίας 18 μέχρι 30 ετών, οι οποίοι, όπως έχετε καταλάβει όλοι, έχουν συγκεκριμένη αποστολή. Να πάνε σε μια χώρα, να τρώνε, να πίνουν, να φιλοξενούνται δωρεάν, χρεώνονται οι Ευρωπαίοι για αυτό το πράγμα, παίρνουν επιδόματα τα οποία φεύγουν από τις τσέπες των Ευρωπαίων. Δεν παίρνει η Ευρώπη επιδότηση από Αφρικανικό Συμβούλιο ή από Ασιατικό Συμβούλιο. Να είναι καλά η Γερμανία, η οποία έχει 3 εκατομμύρια παραγωγή και από τα αυτοκίνητα αλλά και από οτιδήποτε άλλο εξάγει, η οποία μπορεί να υποστηρίξει το μοντέλο αυτό. Ναι, αλλά θα έρθει η στιγμή που όλα αυτά θα γυρίσουν boomerang. Θα μου πεις, η Γερμανία το στήριξε. Μόνο η Γερμανία το στήριξε, μόνη της, ή κάποιοι πολιτικοί από πίσω? Ρώτησες ποτέ τον Γερμανό πώς αισθάνεται για αυτό το πράγμα? Επαναλαμβάνω, ρώτησες ποτέ τον μέσο Γερμανό πώς αισθάνεται για αυτό το πράγμα? Ακόμα και αυτός που έχει εκλέξει την τάδε ή την δίνα κυβέρνηση. Για σκέψτε το λίγα κι αυτό. Τώρα πλέον τι λένε? Για βγες λίγο τώρα στο δρόμο έξω να δεις τι λένε τώρα οι Γερμανοί για την κατάσταση. Και τι λένε και οι Σουηδοί, οι οποίοι οι Σουηδοί άλλα μας λέγανε πριν 20 χρόνια. Οι Σουηδοί πριν 20 χρόνια άλλα μας λέγανε. Τώρα όμως τι έχει γίνει με τη Σουηδία? Έχουν και οτέψει όλοι οι Σουηδοί. Σου λέει, όχι, εδώ πέρα αυτοί θα μας φάνε λάχανο. Μας παίρνει άλλο, πρέπει να ξυπνήσουμε. Και ξαφνικά τσουπ βγαίνουν και στην Σουηδία και σε όλη την Ευρώπη και στη Σλοβακία. Παντού και στην Πολωνία. Εντάξει, βγαίνουν ακροδεξιά στοιχεία. Δηλαδή αυτά τα στοιχεία και δεν κάνουν καλό στην κοινωνία από τη μία και από την άλλη δεν βγαίνουν τυχαία. Επαναλαμβάνω, αυτά τα ακροδεξιά στοιχεία και δεν βγαίνουν τυχαία και δεν κάνουν καλό στην κοινωνία. Γιατί αν θυμόσαστε όσοι είστε Αθηναίοι, το τι συμβαίνει στον Άγιο Παντελεήμονα, στην Πατησίων, στην Ομόνια και στην Κυψέλη, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι αν αυτό επεκταθεί και φτάσει στο Μαρούσι και στην Κηφισιά και στη Γλυφάδα,
Θα είναι αργά. Θα έχουμε χάσει την μπάλα. Θα έχει επικρατήσει η γάγκρενα. Και πριν επικρατήσει λοιπόν η γάγκρενα, τι κάνουμε γι' αυτό? Πριν επικρατήσει η γάγκρενα, τι κάνουμε γι' αυτό? Δεν πρέπει να σταματήσουμε από την αρχή το πρόβλημα, που είναι η παράτυπη λαθρομετανάστευση? Δεν πρέπει από την αρχή να το κόψεις αυτό το πράγμα? Δεν πρέπει από την αρχή να πεις στις χώρες τους τέλος? Τέλος. Έτσι και μπαίνει ένας παράτυπος λαθρομετανάστης, θα τον πληρώνεις για την επιστροφή του πίσω, θα βάζεις εσύ αεροπλάνο, θα χρεώνεσαι εσύ σαν κυβέρνηση. Αν δεν το κάνεις, θα έχεις κυρώσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Όχι μόνο κυρώσεις στη Ρωσία, εντάξει, επαναλαμβάνω, όχι μόνο κυρώσεις στη Ρωσία, να βάζουν κυρώσεις σε όλες τις χώρες από όπου προέρχονται αυτοί οι παράτυποι. Γιατί με τη δικαιολογία δήθεν ότι παντού έχει πολέμους, παντού, το έχουν κάνει σούσουρο το πράγμα. Πόλεμο ξέρουμε ποιες χώρες είχαν τα προηγούμενα χρόνια. Δεν είμαστε χαζοί, παρακολουθούμε διαρκώς την επικαιρότητα. Είναι η Συρία, είναι η Ιεμένη. Πόσους Ιεμένιους είδατε λοιπόν στην Ευρώπη? Με λένε μερικοί φωνάζεις και ουρλιάζεις και ορίεσαι. Τι θα κάνω? Πόσους κατοίκους από την Ιεμένη είδατε που είναι 10 εκατομμύρια κάτω από το όριο της φτώχειας, είδατε να έρχονται στην Ελλάδα? Ακριβώς. Κανέναν. Φέρνουνε Πακιστάνια, φέρνουνε Μπαγκλαντές, φέρνουνε Αφγάνια. Έτσι. Σύριοι, όλη η αφρόκρεμα έχει απορροφηθεί. Εδώ πλέον στην Ελλάδα αφήνουν μόνο Ιρακινούς και Σύριους άντρες. Οι Κούρδους άντρες μόνο. Την αφρόκρεμα, δηλαδή πολιτικούς μηχανικούς, αρχιτέκτονες, επιστήμονες, γιατρούς, μαζί με τις οικογένειές τους έχουν απορροφήσει οι χώρες της Ευρώπης. Και ποιος μένει τελικά εδώ και στην Ιταλία? Ποιος μένει? Οι γνωστοί άγνωστοι. Τους βλέπετε έξω. Σαν τα μαϊντάρια πετάγονται. Καθίστε και σκεφτείτε τι έχει να γίνει τα επόμενα χρόνια και τι ακριβώς θα πρέπει να κάνει η Ευρώπη για να προασπίσει τα δικαιώματά της. Γιατί αν δεν γίνει αυτό, θα γίνει αυτό που γράφω στον τίτλο της σημερινής εκπομπής. Και όταν λέω ότι θα το κάνουν αυτό, αργά ή γρήγορα θα το κάνουν. Μπορεί να μην γίνει σε ένα χρόνο, μπορεί να γίνει σε 10, 15, 20 χρόνια. Λέει ο άλλος, δεν θα ζω εγώ, θα ζει όμως το παιδί σου. Θα ζει όμως το εγγόνι σου, αν είσαι τώρα πιο μεγάλο σε ηλικία. Έτσι δεν είναι? Αυτά είχα να σας πω, μάγκες μου. Περιμένω οπωσδήποτε τη γνώμη σας. Ήταν ένα βίντεο με πάρα πολλά στοιχεία, πάρα πολλές πληροφορίες. Αν σας κούρασε, κάντε έναν κόπο, ξαναδείτε όποια κομμάτια σας ενδιαφέρουν περισσότερο. Φυσικά εγγραφή στο κανάλι όσοι με βλέπετε πρώτη φορά και like, οπωσδήποτε και κοινοποίηση. Αν θέλετε το βίντεο να το σμπρώξει ο αλγόριθμος παρακάτω σε πιο πολλά μάτια, από εσάς θα εξαρτηθεί πόσα άτομα θα το δουν, οπότε από εσάς ξεκινάει ήδη και η πρώτη αντίσταση κατά αυτού του ρεύματος. Όσο πιο πολλές κοινοποίησεις και like κάνετε, τόσο περισσότερα μάτια θα το δουν, τόσο πιο πολλά άτομα θα το σχολιάσουν και θα απαντήσουν και θα πούν τη γνώμη τους και ενδεχομένως και την λύση, που είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιτευχθεί. Αυτά από μένα, παιδιά. Καλή συνέχεια σε όλους και μόλις φύγω και τελειώσει η εκπομπή, αν θέλετε, ρίξτε μια ματιά στις playlist του καναλιού. Από μένα ένα όμορφο βράδυ. Καληνύχτα.